Ιθάκη του Κωνσταντίνου Καβάφη για την Μαρία. Σ' αυγεί στον πηγεμό για την Ιθάκη, να εύχεσαι να είναι μακρύς ο δρόμος, γεμάτος περιπέτειες, γεμάτος γνώσεις. Τους Λεστριγόνας και τους Κύκλοπας, τον θυμωμένο Ποσειδώνα, μη φοβάσαι. Τέτοια στον δρόμο σου ποτέ σου δεν θα βρεις, αν μεν η σκέψη σου υψηλή, ανεκλεκτή συγκίνησης, το πνεύμα και το σώμα σου αγγίζει. Τους Λεστριγόνας και τους Κύκλοπας, τον άγριο Ποσειδώνα, δεν θα συναντήσεις, αν δεν τους κουβανείς μες στην ψυχή σου. Αν η ψυχή σου δεν τους στείνει εμπρός σου. Να εύχεσαι να είναι μακρύς ο δρόμος. Πολλά τα καλοκαιρινά πρωιά να είναι, που με τη ευχαρίστηση, με τη χαρά, θα μπαίνεις σε λιμένας πρωτοειδωμένους, να σταματήσεις εμπορία φοινικικά και τες καλές πραμάτιες να αποκτήσεις, σεντέφια και κοράλια και χρυμπάρια και έβαινους και ειδονικά μυρωδικά κάθε λογής, όσο μπορείς πιο άφθονα ειδονικά μυρωδικά, σε πόλεις Αιγυπτιακές πολλές να πας, να μάθεις και να μάθεις από τους σπουδασμένους, πάντα στο νου σου να έχεις την Ιθάκη. Το φτάσιμον εκεί είναι ο προορισμός σου, αλλά μη βιάζεις το ταξίδι διόλου. Καλύτερα χρόνια πολλά να διαρκέσει και γέρος πια να αράξεις το νησί, πλούσιος με όσα κέρδισες στο δρόμο, μη προσδοκώντας πλούτη να σε δώσει η Ιθάκη. Η Ιθάκη σ' έδωσε το ωραίο ταξίδι, χωρίς αυτήν δεν θα βγαίνες στο δρόμο, αλλά δεν έχει να σε δώσει πια, κι αν πτωχική την βρεις, η Ιθάκη δεν σε γέλασε. Έτσι σοφός που έγινες, με τόση πείρα, ήδη θα το κατάλαβες οι Ιθάκες τι σημαίνουν. Καλό μας ταξίδι.